κόρη σου κάνει? Καλά. Μυρτώ, τρελάθηκες! Δεν ξέρω τίποτα! Είναι τυχαία καλή που Δεν ξέρω! Δεν ξέρεις εσύ! Η κόρη είναι μια ταινία που περιγράφει μια στιγμή από τη ζωή μιας 14χρονης κοπέλας, ενός 8χρονου αγοριού και μιας χρεοκοπημένης ξυλαποθήκης στην Αθήνα του 2012. Πάλι εγώ φταίω! Καταρχήν, το ότι πάει στο Βερολίνο είναι για μένα τρία πράγματα μαζί. Τρεις ευκαιρίες. Η μία είναι μια ηθική ικανοποίηση, Δεν βοηθάει να κλαις. κυρίως για τους συνεργάτες της ταινίας, και για τους φίλους και τους συγγενείς που βοήθησαν στο να γίνει. Γιατί αυτή η ταινία έχει γίνει με πολύ λίγα χρήματα, όχι όμως με καθόλου, γιατί είμαι εναντίον του να γίνονται οι ταινίες τζάμπα. Οπότε όταν κάποιος δουλεύει και δίνει το χρόνο του για ένα πράγμα, το να υπάρχει ένα είδος αναγνώρισης και το να πάει μια ταινία σε ένα φεστιβάλ ξένο, μεγάλο, είναι μια μορφή αναγνώρισης, αισθάνεσαι ότι εντάξει, δεν έγινε όλο αυτό το πράγμα τζάμπα, σου επιστρέφει πίσω. Το δεύτερο είναι, με πρακτικούς όρους, είναι μια ευκαιρία για μένα για να γίνει η επόμενη ταινία ευκολότερα. Όχι εύκολα, ευκολότερα. Δηλαδή, αν έχεις πίσω σου μια ταινία που έχει πάει σε ένα φεστιβάλ ή έχει κάνει μια επιτυχία, είναι πιο εύκολο να ανοίξουν δύο πόρτες παραπάνω. Τώρα, σε συνδυασμό, η προηγούμενη ταινία, η Διόρθωση, ήταν πάλι στο Βερολίνο, δημιουργεί ένα καλό, ας το πούμε έτσι, μια καλή βάση για το επόμενο πάτημα. Το τρίτο όμως και πιο σημαντικό είναι ότι, επειδή υπάρχει και αυτή η ενδιαφέρουσα συγκυρία τώρα που μιλάμε, δηλαδή τον Φεβρουάριο του 2013, αυτή η σχέση που υπάρχει ανάμεσα στην Ελλάδα και τη Γερμανία, το να παιχτεί μια ελληνική ταινία στο Βερολίνο είναι μια ευκαιρία στο να δει κανείς, ας πούμε, πώς τα στερεότυπα και οι διαμορφωμένες αντιλήψεις πώς λειτουργούν. Δηλαδή, τι έχουμε εμείς στο μυαλό μας για εκείνους, τι έχουν οι θεατές στο μυαλό τους, τι περιμένουν να δουν από μια ελληνική ταινία, να δοκιμαστούν αυτά τα στερεότυπα και με έναν τρόπο να σπάσουν ίσως κιόλας. Τώρα, το Βερολίνο επιπλέον έχει δύο ιδιαίτερα χαρακτηριστικά. Είναι ένα φεστιβάλ που έχει πάρα πολύ κοινό, κινηματογραφόφιλο κοινό, δεν είναι μόνο οι επαγγελματίες του χώρου, και επίσης είναι μια πολυπολιτισμική πόλη. Δεν είναι δηλαδή μόνο Γερμανοί οι θεατές, είναι από πολλές χώρες του κόσμου. Οπότε είναι μια ευκαιρία να δεις ένα πράγμα που όταν εσύ κάνεις μια ταινία και μιλάς για μια κατάσταση που είναι της πατρίδας σου και της πόλης σου, πώς αυτό το πράγμα λειτουργεί και αν λειτουργεί σε άλλους μακριά από σένα. Όχι έτσι. Γυρνά το. Έτσι. Βάλ' το χέρι σου εδώ. Στα πάνω. Έτσι. Ναι ρε Παπά, να θέλει δύναμη. Θέλει δύναμη. Έτσι. Εντάξει, το κατάλαβες. Κύριε το δαχτυλίδι μου, σ' αρέσει. Δεν ξέρω τώρα αν θέλουμε να πούμε την υπόθεση, ας πούμε, της ταινίας, αλλά όταν η κόρη συνειδητοποιεί ότι ο πατέρας της έχει εγκαταλείψει τον εργασιακό του χώρο εξαιτίας των χρεών της δουλειάς κτλ, στην προσπάθειά της να τον βοηθήσει, καταφεύγει σε μια ακραία λύση. Ορίστε ένας τρόπος να το πεις χωρίς να λες. Αυτό όμως που με ενδιέφερε, θα μπορούσε, ας πούμε, να πει κανείς ότι αυτή η επιλογή της, αυτή η ακρότητα στην οποία καταφεύγει,
ότι είναι κάπως, πώς να το πούμε τώρα, υπερβολική, ότι είναι τραβηγμένη, ότι δεν θα μπορούσε να συμβεί ποτέ αυτό. Και μακάρι και να μην συμβεί ποτέ, γιατί δεν είναι κάτι που έχει συμβεί, δεν είναι μια αφορμή που τη βρήκα στην καθημερινότητα. Αλλά την ίδια ώρα την έκανα την ταινία επειδή από ένα φόβο τι θα συνέβαινε αν, και ίσως επειδή έχω γίνει και εγώ πατέρας και σκέφτομαι διαφορετικά τώρα, από ένα φόβο, και η ταινία για μένα τέλος πάντων έχει και τη μορφή ενός εφιάλτη. Γι' αυτό κιόλας παίζει και με το, ας το πούμε, το είδος του θρίλερ. Δεν είναι αμυγές θρίλερ, αλλά παίζει με κάποιες συμβάσεις του είδους. Αλλά εγώ τη διαβάζω επίσης και σαν ένα εφιάλτη αυτού του πολίτου. Η βία που εισάγεται στους εφιάλτες είναι πιο έντονη μερικές φορές από την πραγματικότητα. Μερικές φορές. Άλλες όχι. Αυτό που με ενδιέφερε σε αυτή την ταινία είναι ότι σε αυτή την περίοδο της κρίσης πώς αντιμετωπίζουν τα νεότερα παιδιά, όχι αυτοί δηλαδή που βρίσκονται κοντά πια στην αγορά της εργασίας, αυτοί που είναι 17-18 χρόνια και πάνω, αλλά τα παιδιά που είναι στην εφηβεία και μικρότερα, πώς αντιμετωπίζουν τη ζωή σε αυτό το καθεστώς που έχει διαμορφωθεί πια στην πόλη, στη χώρα, και ήθελα να διηγηθώ αυτή την ιστορία από τη δική τους οπτική. Όλη η ταινία είναι από την οπτική της κόρης. Έχει και ένα παιχνίδι τους άλλους με την κόρη του Ματσί. Και γι' αυτό και έχει και πολλά υποκειμενικά πλάνα. Καταρχήν, εμένα μου αρέσει ο κινηματογράφος του, ας το πούμε έτσι, ντοκουμέντου, δηλαδή να παίρνεις υλικά από αυτά που βρίσκονται γύρω στη ζωή, και μου αρέσει να χρησιμοποιώ και ερασιτέχνες τοπιούς, και μου αρέσει να αρπάζω και καταστάσεις, ας το πούμε έτσι, να τραβάμε σκηνές με έναν αυτοσχεδιαστικό χαρακτήρα, που κάποιες μετά αποκτάνε μια φόρμα, οι άλλες τέλος πάντων δεν τις χρησιμοποιούμε στο μοντάζ. Θεωρώ όμως ότι η αφήγηση, ένα στοιχείο που έχει έντονο τέλος πάντων ο κινηματογράφος, η δομή του έχει πολύ συχνά μία ονειρική, ας την πούμε έτσι. Σε βάζει σε μία... Μπαίνεις μέσα, κλείνουν τα φώτα, μπαίνεις σε ένα κόσμο, έτσι, ο οποίος μπορεί να είναι πραγματικός, αλλά μπορεί να είναι και πέρα από το πραγματικό. Η πρώτη λοιπόν ταινία, το Βάρος, έχει αυτά τα στοιχεία, δηλαδή ξεκινάει από το πραγματικό και φεύγει σε πιο ονειρικές, ας τις πούμε έτσι, καταστάσεις. Η δεύτερη ταινία, η Διόρθωση, πατάει πολύ στο πραγματικό. Δεν λέω τη λέξη ρεαλισμός γιατί είναι μια λέξη λίγο παρεξηγημένη. Και η κόρη νομίζω ότι έχει και από τα δύο. Έχει και από τα δύο. Δηλαδή υπάρχει ένα πρώτο κομμάτι της κόρης που είναι στην πόλη. Μαθαίνουμε και όλο το, ας το πούμε έτσι, το background της ηρωίδας, τις σχέσεις με τους γονείς της, αλλά και με το αγοράκι και με τους γονείς του αγοριού. Και μετά, από τη στιγμή που καταφεύγουν σε αυτή την αποθήκη, κλείνει η ταινία και εκεί πια αλλάζει λίγο και ο τόνος της. Οπότε υπάρχουν αυτά τα δύο πράγματα. Νιώθω ότι δεν μπορείς να πετάξεις έξω και το κομμάτι το ονειρικό του ψυχισμού, ας το πούμε έτσι, του υποσυνείδητου, ότι είναι καλό να μπορούν να υπάρχουν και τα δύο, και το κοινωνικό και το υποσυνείδητο ατομικό. Στην πρώτη ταινία, στο Βάρος, είχα γράψει το σενάριο. Μάλιστα το έγραφα και καιρό. Επειδή μετά ένιωσα ένα είδος, πώς να το πούμε, η σωστή λέξη είναι ματέωση. Δηλαδή όταν πας στο γύρισμα και έχεις κάτι στο μυαλό σου και είτε γιατί εσύ δεν μπορείς να το κάνεις καλά, είτε γιατί οι συνθήκες δεν το επιτρέπουν, είτε γιατί δεν έχεις τα χρήματα για να το κάνεις όπως το έχεις φανταστεί, αρχίζουν μια σειρά από εκπτώσεις και αυτό που εισπράττεις είναι πολύ διαφορετικό από αυτό που είχες σκεφτεί. Εμένα όμως αυτό, μετά το τέλος της πρώτης ταινίας, επειδή ήταν ίσως και η πρώτη ταινία, δεν ξέρω,
μου δημιούργησε μια αίσθηση έτσι με εγκλωβισμού, και ενώ γράψαμε ένα σενάριο στη δεύτερη ταινία στη διόρθωση, σχετικά γρήγορα όμως, δηλαδή σε 1,5 μήνα, ενώ το βάζος μπορεί να το έγραφα και 1,5 χρόνο, στη διάρκεια των γυρισμάτων χρησιμοποίησα μόνο τη δομή του, τον αφηγηματικό σκελετό, και έπαιρνα πολλές ελευθερίες στο γύρισμα. Το επέτρεπε και όλο το γεγονός ότι ήταν ένας χαρακτήρας, οπότε μπορούσαμε να τον παρακολουθούμε και αν κάτι τύχαινε να το ενσωματώσουμε στο γύρισμα. Και στην τρίτη ταινία, τώρα στην Κόρη, έκανα το ίδιο πάλι πράγμα, δηλαδή όλο αυτό που έχει δει κανείς έχει γίνει πάνω στο γύρισμα. Και τώρα που είναι η πρώτη φορά στη ζωή μου, είναι περίεργο αυτό, που έχω τελειώσει μια ταινία και έχω αμέσως το θέμα της επόμενης, δεν με έχει ξανασυμβεί ποτέ αυτό. Συνήθως μου πέρναγε ένας χρόνος για να φύγει η προηγούμενη και να έρθει η επόμενη. Ενώ τώρα υπάρχει ένα πράγμα που πρέπει να το κάνω και έχω αρχίσει να γράφω, αλλά έχω αποφασίσει ότι αυτή τη φορά θα γράψω σενάριο για δύο λόγους. Ο ένας είναι ότι πρέπει κανείς να δοκιμάζει πάντοτε πράγματα κόντρα στις ευκολίες του, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή να πηγαίνεις ένα σκαλοπατάκι παραπάνω, αν αυτό το έχεις καταφέρει, να δοκιμάσεις να κάνεις κάτι παραπάνω. Εγώ δυσκολεύομαι στο σενάριο. Το καλύτερο μου κομμάτι από τη διαδικασία ενός γυρίσματος είναι το μοντάζ. Το χειρότερο μου το σενάριο, με το γύρισμα με μια χαρά, το μοντάζ είναι ο παράδεισός μου. Θα μπορούσα να μοντάρω πάντα. Όχι την ίδια ταινία, αλλά μ' αρέσει, γιατί μ' αρέσουν οι δομές, αλλάζουν τα πράγματα. Μπορεί ένα βλέμμα δηλαδή να σου δώσει μια λύση που δεν την έχεις σκεφτεί ποτέ στο σενάριο. Το δεύτερο είναι ότι καλώς ή κακώς το σενάριο, αν έχει ένα ρόλο, είναι ότι είναι ένα εργαλείο χρηματοδότησης. Συνήθως αυτοί οι άνθρωποι που επενδύουν, είτε είναι κέντρα κινηματογράφου είτε ιδιώτες, έχουν ανάγκη ένα μπούσουλα, ας πούμε, για να πατήσουν. Και επειδή έχω κάνει, αλλά λέω έχουμε, επειδή με έναν τρόπο τις έχουμε κάνει μαζί με τους συνεργάτες μου, δύο ταινίες πολύ φτηνές, τη Διόρθωση και την Κόρη, όπου όλοι έχουμε πληρωθεί πάρα πολύ λίγο. Λέω να, τέλος πάντων, είναι και τέταρτη ταινία πια. Υπάρχει και αυτός ένα ενδιαφέρον κομμάτι του καπιταλισμού, θα το έλεγα, ότι αν παρατηρήσει κανείς σε χρηματοδοτικά προγράμματα, όχι μόνο ελληνικά, αλλά και του εξωτερικού, είτε πρόκειται για σενάρια, είτε για αναπτύξεις, είτε για παραγωγή, υπάρχει πάντα μια έμφαση στην πρώτη-δεύτερη ταινία. Υπάρχουν επίσης μετά φεστιβάλ για αγωνιστικά τμήματα για την πρώτη-δεύτερη ταινία. Με κάποιο τρόπο, όταν φτάνεις στην τρίτη ταινία, σου λένε και τώρα μόνος σου και άλλος έρχεται πρώτος-δεύτερος. Με έναν τρόπο αυτή σου δίνει και την αίσθηση λίγο ότι είσαι αναλώσιμος αυτό το πρώτο-δεύτερο. Εγώ λοιπόν δεν θέλω να είμαι αναλώσιμος. Έκανα την τρίτη ταινία, είμαι μια χαρά, θέλω να πάω στην τέταρτη τώρα. Και θεωρώ ότι πρέπει όλοι μας να αμοιβόμαστε, όχι υπερβολικά, αλλά σωστά για αυτό που κάνουμε. Οπότε θέλω να κάνω τη διαδικασία όπως γίνεται, ελπίζοντας ότι θα έχουμε αυτό το αποτέλεσμα. Ο στόχος είναι πάντα να κάνεις μια καλή ταινία. Αλλά όσο καλύτερες συνθήκες έχεις, τόσο καλύτερα. Αυτές τις τρεις ταινίες γίνανε από το 2003 μέχρι τώρα το 2012, δηλαδή σε πόσα χρόνια είναι, σχεδόν 10 χρόνια, ναι, 9. Δηλαδή μέσος όρος χοντρικά είναι, καλά τα μετράμε, ναι. Εντάξει, δεν είναι και τόσο άσχημα. Κάθε 3,5 χρόνια, δεν είναι και άσχημα, Ωραία.